καλώς ήρθατε στο bkefi.gr. Πάμε να φτιάξουμε παρέα μια εύκολη και γρήγορη αλμυρή κρέπα. Ας δούμε τι θα χρειαστούμε. Μία κούπα γάλα, μία κούπα αλεύρι, μία πρέζα αλάτι και τρία αυγά. Όποιος θέλει μπορεί να προσθέσει και μία κουταλιά της σούπας λιωμένο βούτυρο. Πρώτα αδειάζουμε το γάλα. Προσθέτουμε τα αυγά και τα χτυπάμε. Βάζουμε τη μία πρέζα αλάτι. Προσθέτουμε και το αλεύρι. Τα ανακατεύουμε όλα καλά, να ενωθούν μεταξύ τους. Το χτυπάμε καλά για να μην έχει σβόλους από το αλεύρι μας. Το αλεύρι που χρησιμοποιήσαμε είναι για όλες τις χρήσεις. Ο χυλός μας είναι έτοιμος. Παίρνουμε ένα τηγάνι, το βάζουμε πάνω στο μάτι της κουζίνας, το αλείφουμε λίγο με βούτυρο, ανάβουμε το μάτι μας και περιμένουμε να κάψει καλά. Μόλις κάψει καλά θα ρίξουμε μέσα την κρέπα. Αδειάζουμε μέσα το χυλό, το κουνάμε να πάει παντού. Και σε 3 δευτερόλεπτα είναι έτοιμη, δεν θέλει πολύ. Μόλις αρχίσει και ξεκολλάει, τη γυρίζουμε. Την αφήνουμε και για 4-5 δευτερόλεπτα από την άλλη μεριά και η κρέπα μας είναι έτοιμη. Παίρνουμε την κρέπα μας και βάζουμε κρέμα τυρί. Το πλώνουμε καλά. Εσείς μπορείτε να βάλετε οτιδήποτε θέλετε. Μπορείτε να βάλετε κοτόπουλο, βραστό, γαλοπούλα, ό,τι θέλετε. Ζαμπόν, ντομάτα, πιπεριά. Το πλώνουμε. Βάζουμε 2 φέτες γαλοπούλα, 2 φέτες τυρί, αν θέλετε και περισσότερο. Μανιτάρια. Και τη τυλίγουμε. Αφού την τυλίξουμε μπορούμε να την βάλουμε μέσα σε ένα πυρέξ. Θα βάλουμε λίγο τυράκι από πάνω, κρέμα γάλακτος. Θα τη βάλουμε στο φούρνο να την ψήσουμε για 10 λεπτά στους 180 με 200 βαθμούς ανάλογα το φούρνο. Έτοιμες οι κρέπες για ψήσιμο. Βγάλαμε τις κρέπες από το φούρνο και είναι έτοιμες. Φτιάξτε και εσείς μαζί μου αυτή την εύκολη και γρήγορη αλμυρή κρέπα. Καλή επιτυχία και μην ξεχνάτε, ρωτήστε μας και θα σας δείξουμε στο bkefi.gr.